ενδιαφέρον όπλος. Ένα τηλέφωνο στο χέρι. Πατεβαίνετε στο καθένα μέσα των εφημερίδων. Α, σήμερα ο Αβραμόπουλος του λέει έρευε, δεν έχει. Ο άλλος του λέει έρευε. Ο άλλος υπάρχει μια λύση. Δηλαδή θα τρελαθούμε. Μια γερακτρότητα. Ναι. Αν ο κύριος Πρωθυπουργός θέλει να μου πάρει τηλέφωνο, σας επιτρέπω να του δώσετε το τηλέφωνο. Αν με επιτρέπετε, υπάρχει και μια λύση για να εκτονωθεί η πολιτική κατάσταση κύριε όσο αφορά το κλίμα στη Νέα Δημοκρατία. Να συναντήσετε τον κύριο Αβραμόπουλο, ένα για να του πείτε και νομίζω σε 2 χρόνια θα πάρει τη θέση μου. Θα ρεμίσω τα πράγματα, δεν υπάρχει. Θα το πιστεύετε την κυρία Παπαγιάννη ή οτιδήποτε άλλο. Αν επιτρέπετε, γιατί είναι και προσωπικά δεδομένα σε έναν βαθμό, με τι ασχολείστε? Είμαι μηχανολόγος μηχανικός. Στην Αμερική είχα μια εταιρεία που κατασκευάζαμε δυναμόμετρα για βελτιώσεις κτλ. Τα παράτησα όλα αυτά και ήρθα στην Ελλάδα για να μεγαλώσω τα παιδάκια μου στην Ελλάδα. Και αυτή τη στιγμή ψάχνουμε για να τοποθετηθώ. Καλά, καθίσατε 3-4 χρόνια ακόμα και σας βλέπω να βρεθάτε τις λόγια της εδώ. Ακούγονται βέβαια τις φωνές μαζί να γυρίσει πίσω. Όλοι μαζί το γιατί η Ελλάδα είναι... Σκεφτόμαστε κάθε μέρα και λίγο πιο πολύ. Τι το να γυρίσετε πίσω? Μα τι να κάνει ο άνθρωπος. Αλήθεια, Όχι, θα δημιουργηθούν στην Ελλάδα. Παρόλες τις δυσκολίες της Αμερικής. Γιατί και εγώ σας το λέω αυτό, γιατί όταν τώρα τυχαίνει να μοιάζετε με τον Πρωθυπουργό, όταν σας άκουσε από την Αμερική για να μεγαλώσετε πια στην Ελλάδα και σιγά σιγά απογοητεύεται επειδή θα γυρίσω πίσω, είναι μια ήττα όλων μας ή το συστήματος. Είναι η δική μας ήττα. Αν είχε έχω δει αυτό το σενάριο. Έκανα αγώνα να έρθουν στο Μετρόβιο Πολυτεχνείο παλιοί μου συμφίτες που σήμερα στην Αμερική είναι μεγάλο ονόματα. Ο Κατσίνης, ο Πενγκέης. Ήρθε εδώ Χρήστο Παπαδημητρίου, έκανε τα σπάντα, σηκώθηκε έφυγε. Αυτό είναι το πιο μικρό από όλα. Έχουμε ένα δυναμικό καταπληκτικό στην. Μια ακόμη Ελλάδα σε καταπληκτικό δυναμικό, ίσως και καλύτερο από το δυναμικό της Ελλάδας, στο εξωτερικό. Και μόλις οι άνθρωποι κάνουν το αστείο να γυρίσουν πίσω, οι Έλληνες διαπρέπουν πίσω κεφάλι, διότι είναι πιο ψηλό από τα άλλα κεφάλια. Γιατί διαπρέπουν έξω. Δεν υπάρχει κράτος. Δεν μπορώ να σου πει καμιά εκπομπή να κολλάτε κεφάλι. Καμία ισοκρατία δεν υπάρχει και δυστυχώς το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι συνεχίζει αυτή η αναξιοκρατία με μεγαλύτερη ένταση από ό,τι Κώστα Χατζή, για να χαθείς το επώνυμο, δες τώρα ο κ. Σταυριλάκης επειδή την ιστορία ότι κάποιος τον μπέρδεψε με τον δήμαρχο της Αγίας Βαρβάρας, τον κύριο Μίχος. Μοιάζει με τον κύριο Μίχο, του Στρατήσου Κώστα Καβός που είχε βρει τη φωτογραφία που είναι πολύ το μπροστά. Χωρίς το γυαλί. Άμα παριάζεται κύριε Σταυριλάκη. Λίγο, αν το ασπρέσουμε λίγο και πάρουμε και λίγο το... Είναι και λίγο παλιότερη φωτογραφία. Δεν είναι το τραμκάκι το νέο. Βέβαια, αλλά μπορεί να πει και να πούμε και Ελληνές, μπορεί να ψάξει το σωσία σου. Θέλω να σου πω ότι μπορεί να μην είναι ο σωσία στην ίδια χώρα που ζεις. Εγώ έχω δει σωσία μου στην Αίγυπτο. Γιατί έχω και χαρακτηριστικά. Τον είδα και τρόμαξα στο χρόνο. Ότι είσαι ίδιος ο Γκρουεύσκι. Ο Γκρουεύσκι. Όχι, δεν ζητάμε. Δεν θέλω να αυτό. Όχι, πάει τη φωτογραφία σου και ψάχνει αυτό να κάνει ταυτοπροσωπία, ας πούμε, που ποια η φωτογραφία μοιάζει να το... Ναι. Ανεβάζει μια φωτογραφία στο ίντερνετ και θα πάμε σε λίγο. Με συγχωρείτε, πριν ξεκινήσει, γιατί έχω την εντύπωση ότι το σχολιάζει. Μου κάνει δεν πέρα, δεν μας είναι φωταλικός. Έχω αυτή την αίσθηση ότι αυτός είναι πολύ σοβαρή από έβαλε στο μαξί μου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να πω, μου κάνει καλό μεστατικό για το μαξί μου. Κάνει μεστατικό, δεν είναι ακρεβατικός. Κύριε Πρόεδρε, επειδή είμαστε και σε περίοδο κρίσης, νομίζω έχει και δίκιο ο κύριος Ανδρουλάκης και αυτό που κουβεντιάζουμε που λέμε να μην βοηθάμε τα παιδιά με πολλά χρήματα, αλλά σε περίοδους κρίσης εάν είναι να στηριχθεί η νεανική επιχειρηματικότητα για να δημιουργηθούν νέες επιχειρήσεις από παιδιά που πήραν τα πτυχία τους και θέλουν να εξασφαλίσουν από 15.000 ευρώ έως και 200.000 ευρώ ανάλογα με την επένδυση που θέλουν να κάνουν για να είναι γεωργία. Το λέω 15.000 μέχρι 200.000 ευρώ ανάλογα με το μέγεθος της επένδυσης. Και να πω επίσης ότι σου δίνει τη δυνατότητα να φτιάξεις από την βιτρίνα σου μέχρι και να κάνεις διαφήμιση. Και κυρίως επειδή μπορεί κάποιος να πει ναι, εγώ έχω την ιδέα, αλλά δεν έχω τη γνώση για να τα υποστηρίξω όλα αυτά. Δηλαδή δεν μπορώ και το φάκελο υποψηφιότητας να φτιάξω. Θα πάρουν αυτά τα λεφτά και σου χρηματοδοτεί και τα χρήματα που θα δαπανίσεις για να μπεις μέσα στο πρόγραμμα και να το διευθυνθείς. Καταλαβαίνεις ότι το πρόβλημα που έχουμε στην Ελλάδα είναι αυτό που ξεκινά μια επιχείρηση να είναι βιώσιμη, να μπορεί να προσδοκίσει και να παράγει κάτι, να πουλάει κάτι που να είναι χρήσιμο στην κοινωνία. Πολλά που έβλεπαν λεφτά πήγαν σε καφενεία που λέτε τώρα ή σε καφέ μπαρ, τα κόπηκαν. Αυτά κόπηκαν τώρα σε αυτό.
επιχειρηματικότητα που είναι βιώσιμη. Υπάρχει το Τανέο, που είναι ο Χαριτάκης πρόεδρος, ο Νίκος, το οποίο έχει μια μικρά κονδύλια, αλλά έχει καταπληκτική δουλειά. Είναι ένα πρότυπο πώς μπορούμε να χρηματοδοτήσουμε αυτό που έχει μια ιδέα και είναι αποφασισμένο να ρισκάρει δημιουργικά. Αυτό είναι η λογική και που περιγράφεται που σε όλη την Ευρώπη κατευθύνονται τα κοινωνικά χρήματα. Όπου πηγαίνουν κοινωνικά χρήματα και προγράμματα. Στην Ελλάδα ακόμη δεν το έχουμε δει να καρπίζει. Στην Ελλάδα θέλουμε έτοιμα λεφτά. Τα οποία δεν τα έχουμε κάνει σε επιχειρήσεις. Δεν ξέρω, Σταύρο, θα προσθέσει κάτι. Θέλουμε το σχόλιο του Πρόεδρου. Πάμε στο Πρόεδρο, οπότε υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες ακόμη, τις οποίες όμως θα μου επιτρέψει να τις παρουσιάσουμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αντένα απόψε, όπου θα έχουμε όλο το πρόγραμμα και το έργο και το άλλο να σου πάει εδώ και έζησε στην Αμερική να σας πει πώς στις Ηνωμένες Πολιτείες, που είναι μια χώρα του σούπερ καπιταλισμού, αυτός που έχει μια γνώση, μια ιδέα, που φέρει μια πραγματική καινοτομία, θα βρει λεφτά από την αγορά. Δηλαδή υπάρχει πιο ευέλικτη αγορά για τη στήριξη νέων επιχειρήσεων. Πρόεδρε, για πες μας, ηλιάτε τα πράγματα. Παιδιά, να σας εξηγήσω, επειδή αντιμετωπίζω το ίδιο πρόβλημα και στην Ελλάδα και στην Αμερική ταυτόχρονα, η Αμερική με μια πολύ μεγαλύτερη κρίση από ό,τι της Ελλάδος, υπάρχει πολύ μεγαλύτερη βοήθεια στην Αμερική και όλες οι διαπραγματεύσεις γίνονται πολύ πιο γρήγορα. Να σας δώσω λεπτομέρειες. Κατέθεσα τα χαρτιά μου για την αναγνώριση των πτυχίων μου τον Απρίλιο του 8 και ακόμα δεν έχει γίνει τίποτε εδώ. Οπουδήποτε πάω να Απρίλιο του 8, θα νωρίς τώρα, έχουμε καιρό μπροστά μας. Έτσι μου λένε και κάθε φορά που επικοινωνώ να ενημερωθώ μου λένε αυτό παραπάνω από 3 με 6 μήνες δεν κάνει. Και λέω παιδιά έχει περάσει σχεδόν ένας χρόνος. Αγαπητέ Κώστα, Πρόεδρε, επίτρεψε να πιάνω τελεία γιατί έχουμε ένα συνάδελφο που είναι Θεωρητικά έχει υπομονή του γιατί είναι μια ουσιαστική παρέμβαση. Να ξεκινήσουμε έτσι δείχνοντας πώς θα τα καμπώσει. Να φύγουμε για λίγο από τη Θεσσαλονίκη σας παρακαλώ.